Καλώς ήρθατε στο My Secret Fetish. Καλή χρονιά να έχουμε! Το σημερινό επεισόδιο θα λέγεται You Asked For It και θα απαντώνται ερωτήσεις που έχετε κάνει εσείς, είτε σε σχόλιο στο YouTube είτε σε προσωπικό μήνυμα που μου έχετε στείλει. Είχαμε αρκετές απορίες, οπότε εκεί που περίμενα να κάνω ένα βίντεο τελικά μάλλον θα γίνουν δύο για όσες ερωτήσεις έχω μέχρι στιγμής. Όσοι με ξέρετε λίγο καλύτερα από κάποιους άλλους, θα γνωρίζετε ότι έπαθα ένα Batman Frenzy το τελευταίο καιρό, γι' αυτό και όλες άργησα να κάνω βίντεο. Και συγγνώμη γι' αυτό, αλλά έπαθα, ναι, ήθελα να δω όλα τα Batman. Δεν έχω προλάβει βέβαια να το δω όλα, αλλά έπρεπε να κάνω και ένα διάλειμμα, γιατί θα συγχαθώ και τον Batman και τον εαυτό μου στο τέλος. Ξεκινάμε λοιπόν. Πέρα από gay, straight, bisexual, θα ήθελα να μάθω αν θεωρείται σεξουαλικός προσανατολισμός το asexual και pansexual, και αν είναι προσανατολισμοί θα ήθελα να καταλάβω ποια είναι η διαφορά του pansexual από το bisexual. Ναι, και η ασεξουαλικότητα και ο πανσεξουαλισμός είναι σεξουαλικοί προσανατολισμοί. Κάποιος που αυτοπροσδιορίζεται ως bisexual νιώθει ερωτική ή σεξουαλική ρομαντική έλξη προς τα δύο φύλλα, τα δύο άκρα του φάσματος, τον άντρα και τη γυναίκα. Κάποιος όμως που αυτοπροσδιορίζεται ως pansexual νιώθει ρομαντική ή σεξουαλική ερωτική έλξη για ανθρώπους οποιοδήποτε φύλου, γένους ή ακόμα και σεξουαλικού προσανατολισμού. Για παράδειγμα, αν είμαι bisexual, νιώθω ερωτική έλξη προς μία γυναίκα και προς έναν άνδρα. Αν είμαι pansexual, μπορεί να νιώσω έλξη για έναν άνδρα, που μπορεί να είναι cis, μπορεί να είναι trans, μπορεί να είναι bigender, μπορεί να είναι two-spirit, μπορεί να είναι third gender, μπορεί να είναι το οτιδήποτε. Τι σημαίνει το cis? Cisgender ουσιαστικά είναι κάποιος που δεν είναι transgender, που δεν είναι non-binary. Το βιολογικό του φύλο, η ανατομία του, ψυχολογικά, εγκεφαλικά, όλα αυτά ταιριάζουν με το κοινωνικό του φύλο, εγκεφαλικά, συναισθηματικά, συμφωνεί με το σώμα του. Τα transgender άτομα έχουν κάνει και αλλαγή σεξουαλικού φύλου? Αρχικά, για να το κάνω ευκολότερα, να χρησιμοποιήσουμε τους όρους στα ελληνικά. Ωραία, διαφυλικός είναι το άτομο το οποίο, ενώ εγκεφαλικά νιώθει το αντίθετο από το βιολογικό του φύλο, δεν έχει προχωρήσει σε επεμβάσεις αλλαγής σεξουαλικού φύλου ή ας πούμε επαναπροσδιορισμό φύλου, που είναι πιο politically correct σαν έκφραση. Μπορεί να παίρνει ορμόνες, μπορεί να έχει κάνει αφαίρεση ή προσθετική στήθους κτλ. Αλλά τα γεννητικά του όργανα παραμένουν όσοι είχαν. Διεμφυλικός όμως είναι το άτομο το οποίο είναι όλα τα παραπάνω που αναφέραμε για τον διαφυλικό, με τη διαφορά ότι ο διεμφυλικός έχει καταφύγει σε επεμβάσεις αλλαγής φύλου. Και να το αναφέρουμε άλλη μια φορά, ότι ομορφότερο είναι να το λέμε επαναπροσδιορισμό φύλου αντί για αλλαγή φύλου. Αυτά λοιπόν για το σημερινό βίντεο. Οι επόμενες ερωτήσεις θα απαντηθούν σε επόμενο βίντεο. Και ναι, δεν ξέρω πότε θα είναι το επόμενο βίντεο, γιατί έχω πολλά Batman να δω ακόμα. Oh yeah. Αυτά λοιπόν, οτιδήποτε θέλετε να προσθέσετε, να ρωτήσετε κτλ. Σε σχόλιο κάτω από το βίντεο. Γεια!